Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Κυριακή, 22 Δεκεμβρίου του 2024. Λίγα 24 ώρα πριν από τα Χριστούγεννα. Εύχομαι όλοι να ολοκληρώσετε, όλοι και όλες να ολοκληρώσετε τις προετοιμασίες, ώστε να γιορτάσουμε τα Χριστούγεννα και γενικότερα τις γιορτές με τους καλύτερους όρους και καλύτερους ιονούς. Αναμφίβολα ζούμε ιστορικές στιγμές. Φυσικά δεν μπορούμε να καθορίσουμε αυτή τη στιγμή πώς θα καταλήξει η περιοχή μας και αναφέρομαι κυρίως στη Συρία και όχι μόνο, διότι πιθανότατα αυτό που συνέβη στην Συρία να επηρεάσει και τις εξελίξεις γενικότερα και θα προσπαθήσουμε να δούμε πώς μπορεί να επηρεάσει και τις εξελίξεις στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Αρκεί να πούμε ότι η Συρία, ξέρετε, δεν είναι μία χώρα, όλες οι χώρες έχουν την ιστορία τους, αλλά ιδιαίτερα η Συρία έχει τεράστια ιστορία, διότι καταρχάς πρόκειται για την λεγόμενη έφορη ημισέλινο. Ένα μεγάλο κομμάτι της έφορης ημισελίνου είναι η Συρία, το υπόλοιπο είναι η Μεσοποταμία, το Ιράκ, Παλαιστίνη, Ισραήλ, αυτή η περιοχή, μέρος της Ιορδανίας. Είναι η έφορη ημισέλινος, εκεί που γεννήθηκαν τεράστιοι πολιτισμοί. Εκεί σε μέρος της Συρίας οι Χεταίοι τη δεύτερη χιλιετία π.Χ. είχαν κυριαρχία για αρκετούς αιώνες. Στη συνέχεια, αιώνες μετά, εμφανίστηκαν οι Ασσύριοι, οι οποίοι ήλεγξαν η αυτοκρατορία των Ασσυρίων, που είναι ένα μεγάλο μέρος το σύνολο της σημερινής Συρίας. Μετά εμφανίστηκε ο Μέγας Αλέξανδρος και μετά τον θάνατό του, εκεί ένας από τους επιγόνους, ο Σέλευκος ο Νικάτορ, ο οποίος γεννήθηκε στον Ευρωπό του Κιλκής, στο χωριό Ευρωπός του Κιλκής, που υπάρχουν και υπάρχει αρχαιολογικός χώρος, δεν ξέρω αν υπάρχει και μουσείο στην περιοχή. Ο Σέλευκος ο Νικάτορας, λοιπόν, ήταν αυτός ο οποίος ως επικεφαλής της δυναστείας των Σελευκηδών δημιούργησε ένα κράτος, το οποίο κράτος στην ιστορία, τουλάχιστον με βάση τα όσα έψαξα, δεν υπάρχει ιστορία ιδιαίτερα για το κράτος των Σελευκηδών, το οποίο κράτος των Σελευκηδών έχει φτάσει μέχρι τον Αφγανιστάν. Δηλαδή, κληρονόμος των κτήσεων του Μεγάλου Αλεξάνδρου ήταν το κράτος των Σελευκηδών, που ο Σέλευκος ο Νικάτορ και οι Σελευκίδες ίδρυσαν τις περισσότερες πόλεις, και όχι ο Μεγαλέξανδρος, δεν πρόλαβε, τις ελληνικές πόλεις που, επαναλαμβάνω, από τη Συρία σε αυτή τη ζώνη μέχρι το Αφγανιστάν. Μετά την δυναστεία των Σελευκηδών έχουμε την παρουσία των Ρωμαίων, των Βυζαντινών, των Αράβων, των Περσών για λίγα χρόνια. Μετά την ήττα των Περσών από τον Ηράκλειο καταλαμβάνουν την περιοχή και εγκαθίστανται πλέον ως κυρίαρχοι οι Άραβες, μέχρι να εμφανιστούν οι Οθωμανοί, οι οποίοι καταλαμβάνουν σχεδόν όλον τον αραβικό κόσμο. Και αυτή η Οθωμανική περίοδος τελείωσε, όπως είπαμε προχθές, με τον Λόρενς της Αραβίας, έναν λοχαγό Βρετανό της τοπογραφικής υπηρεσίας, ο οποίος ήταν και της υπηρεσίας πληροφοριών, στρατιωτικών πληροφοριών, ο οποίος οργάνωσε τους Άραβες υπό τον πρίγκιπα Φαϊζάλ, έφτασε μέχρι τη Δαμασκό, και για να οδηγηθούμε το 1918 στην ήττα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, και να ακολουθήσει μετά ο διαμελισμός της, η διάλυσή της. Ένα από τα κράτη που ιδρύθηκαν από την διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ήταν η Συρία, για την οποία μιλάμε, που ιδρύθηκε το 1920. Τα υπόλοιπα στάδια τα έχουμε πει. Τέλος πάντων, αυτό που βλέπουμε τώρα είναι την επιστροφή της Τουρκίας ξανά στη Συρία. Επαναλαμβάνω, επειδή εκεί θα δούμε το επόμενο διάστημα να διαγωνίζονται διάφοροι για το ποιος τίνει τρόπο και σε ποιο βαθμό θα ελέγξει
τη χώρα που λέγεται Συρία και να δούμε τι μορφή θα πάρει. Μέχρι τότε πάντως αυτός ο οποίος έχει την εμφανέστερη παρουσία είναι η Τουρκία. Είδαμε πριν από μια εβδομάδα περίπου τον διοικητή της υπηρεσίας πληροφοριών να έρχεται στη Δαμασκό και να οδηγάει το αυτοκίνητο, να το κάνει τον οδηγό δηλαδή, ο Γκολάνη, ο Σαρά τώρα πρόεδρος ή τέλος πάντων κυβερνήτης αυτής της χώρας. Και σήμερα πήγε ο Χακάν Φιντάν, ο οποίος προηγουμένως, νομίζω στο κανάλι France 24, έδωσε συνέντευξη χθες και αποκάλυψε ότι η υπηρεσία του, αυτός όσο ήταν σε υπηρεσία, συνεργαζόταν με την Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ, που είναι η οργάνωση επικεφαλής της οποίας ήταν ο Γκολάνη, και οργάνωση την οποία η Τουρκία για τα μάτια του κόσμου την είχε χαρακτηρίσει ακόμα τρομοκρατική. Υπόψη εξ όσων γνωρίζω και είδα στα μέσα, δεν την έχει απεντάξει. Είναι ακόμα τρομοκρατική οργάνωση και σήμερα ο Φιντάν ήταν στη Δαμασκό. Κάθισα και παρακολούθησα, άργησα να κάνω λίγο την εκπομπή, γιατί κάθισα και παρακολούθησα όλη τη συνέντευξη τύπου που έδωσαν Γκολάνη και Φιντάν μαζί, τα δυο παλιά φιλαράκια. Στην ουσία ο Φιντάν είπε ότι συνεργαζόταν με τρομοκρατική οργάνωση, το ομολόγησε στο France 24. Τέλος πάντων, κάθισα και είδα τις δηλώσεις και των δύο. Εντάξει, έχουμε πει τώρα τους πολιτικούς δεν μπορείς να παίρνεις τις μετρητής αυτά που λένε οι πολιτικοί. Διότι αν τα έπαιρνε κανείς τις μετρητής αυτά που είπε ο Φιντάν, θα θεωρούσε ότι η Τουρκία είναι η δημοκρατικότερη και αγιότερη χώρα στον κόσμο. Δεν υπάρχει πιο άγιος. Για τα ανθρώπινα δικαιώματα, για τις μειονότητες, τις σκεφτικές μειονότητες που ζητούσε, ας σας βοηθήσουμε, λέει, ας δώσουμε εμείς τα φώτα μας από τους να δείτε πώς σέβονται τα ανθρώπινα δικαιώματα. Οι γενοκτόνοι, το πιο γενοκτονικό κράτος στον κόσμο, θα έχω απόδειξη γι' αυτό μετά, θα σας το αποδείξω. Τέλος πάντων, δέχθηκαν ερωτήσεις, μετά άκουσα και τις ερωτήσεις των δημοσιογράφων, οι περισσότεροι Τούρκοι, οι δημοσιογράφοι, και ρώτησαν και τον Γκολάνη και τον Φιντάν τι θα γίνει με τις μειονότητες, και εκεί είπε ο Φιντάν ότι ξέρω εγώ, και τι θα γίνει με τους Κούρδους. Και ο Φιντάν δεν άφησε έστω και κάποιο υπονοούμενο ότι η Τουρκία θα κάνει επιχείρηση στην Συρία. Είπε ότι συζητήσαμε με τον Γκολάνη και τη νέα διοίκηση, η οποία έδωσε διαβεβαιώσεις ότι θα αφοπλιστούν όλες οι οργανώσεις και δεν θα υπάρχει καμία οργάνωση η οποία θα ασκεί κυριαρχία με κάποιο τρόπο, και ότι όλες θα ενσωματωθούν στην ουσία οι ένοπλες οργανώσεις στο Υπουργείο Άμυνας, χωρίς όμως να αναφέρει το YPG, όπως το αναφέρουν και χρησιμοποίησε την ίδια φρασεολογία ο Γκολάνη, δηλαδή YPG, PKK, το ταυτίζουν δηλαδή. Άρα ο Φιντάν μάλλον συμφώνησε να αφήσει τη δουλειά της εκδίωξης των Κούρδων που θεωρεί ότι ήρθαν, λέει, από την Τουρκία, από το Ιράκ, από το Ιράν και από την Ευρώπη Κούρδοι του PKK, οι οποίοι συμμετέχουν σε αυτή τη διοίκηση, ενώ ο Γκολάνη είπε προχθές ότι όλοι οι ξένοι που βρίσκονται τρομοκράτες, μαχητές τους λέει, θα πάρουν για 5 χρόνια τη συριακή υπηκότητα και μετά βλέπουμε. Εξαιρεί όμως τους Κούρδους γιατί το θέλει άγκυρα. Δηλαδή ήδη φαίνεται ότι η άγκυρα υπαγορεύει και αυτός μιλάει ο Γκολάνη μέχρι στιγμής. Για τους Κούρδους λοιπόν δεν άφησε υπονοούμενο ότι θα επέμβει η Τουρκία. Εντάξει, πάμε παραπέρα στα πράγματα που ενδιαφέρουν την Τουρκία, τη λαιλασία. Δηλαδή είπε να επιστρέψουν οι Σύριοι πρόσφυγες, υπενθύμησε ότι άνοιξε τις πόρτες η Τουρκία και μπήκαν οι Σύριοι μέσα στο έδαφος της Τουρκίας, να επιστρέψουν, να ξαναχτίσουμε, να ανοικοδομήσουμε τη χώρα με λεφτά της Ευρώπης, της Αμερικής
και της Ελλάδας, τα οποία θα πάρει η Τουρκία, και είπε θα σας βοηθήσουμε να στήσετε ένα σύγχρονο δημοκρατικό κράτος. Δηλαδή μια Τουρκία. Αυτό, το οποίο θα είναι και κοσμικό στα λόγια. Τώρα λες σε τζιχαντιστές, αποκεφαλιστές της Αλ-Κάιδα και του Ισλαμικού κράτους ότι θα κάνετε κοσμικό κράτος. Θα το δούμε. Εξαρτάται από το πόσο εξαρτημένη θα είναι η νέα κυβέρνηση από τα λεφτά της Δύσης. Γιατί αυτά όντως μπορεί να εξημερώσουν τους πάντες. Αυτά λοιπόν με την συνέντευξη. Τώρα σε ό,τι αφορά τα δικά μας ζητήματα. Εάν η Τουρκία τελικώς κατορθώσει και δημιουργήσει ένα κράτος υποκείμενο της Άγκυρας, δηλαδή που θα καθοδηγείται, τότε δεν θα πρέπει να έχουμε καμία αμφιβολία ότι μεταξύ άλλων η Τουρκία θα επιβάλλει τη βούλησή της και στο θέμα της οριοθέτησης των θαλασσίων ζωνών. Άλλωστε, είπε ο Πρωθυπουργός ότι μόνον, λέει, είχαμε δημοσιογραφικές πληροφορίες μέχρι τώρα. Καλά, συγγνώμη, δεν τον ενημερώνουν για το θέμα. Δεν τον ενημερώνουν ότι ο μέχρι χθες Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας, ο φίλος μας, ότι δήλωσε στο κανάλι της Βουλής ότι θα οριοθετήσουμε. Δεν τον ενημέρωσαν. Ο Χουλουσί Ακάρ. Δεν τον ενημέρωσαν. Άρα έχουμε και πολιτική, κοινοβουλευτική δήλωση κοινοβουλευτικού. Πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών και Άμυνας της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης. Το ζήτημα ποιο είναι? Ξέρετε, υπάρχει κάποιος μαϊνάρτος τώρα, που βρέθηκε αυτό στην Ελλάδα δεν ξέρω, ο οποίος παρουσιάζεται ως σχολιαστής και κεντρικός ερευνητής του ΕΛΙΑΜΕ, παρακαλώ, και αρτογραφεί στην Deutsche Welle μεταξύ άλλων και σε διάφορα άλλα εδώ του κλίματος του ΕΛΙΑΜΕ. Κάθισα και διάβασα το άρθρο το που δημοσιεύτηκε στην Deutsche Welle. Στην ουσία ξέρετε τι λέει? Λέει ότι η Ελλάδα μέσω των σχέσεων που έχει αναπτύξει με τα Εμιράτα, τη Σαουδική Αραβία, την Αίγυπτο και τον αραβικό κόσμο, ότι θα προσπαθήσει να αποτρέψει την υπογραφή αυτής της συμφωνίας. Δεν ξέρουμε, ασφαλώς τα αραβικά κράτη θα έχουν ρόλο στην επόμενη μέρα στην Συρία και θα έχουν ρόλο κυρίως μέσω της συνεισφοράς τους και της συμβολής τους στην ανοικοδόμηση της χώρας. Η χώρα θέλει πάνω από 200 δισεκατομμύρια για να φτιαχτεί. Δεν μιλάμε για ένοπλες δυνάμεις, μιλάμε για υποδομές και κτίρια και τα σπίτια των ανθρώπων, μια καταστραμμένη χώρα. Πήγα και την είδα. Ακόμα και η ίδια η Δαμασκός, πολλές συνοικίες είναι καταστραμμένες. Όμως, από τη στιγμή που τώρα είναι η Τουρκία εκεί, κανείς δεν μπορεί να προεξοφλήσει ότι αυτές οι χώρες και να θελήσουν θα μπορέσουν να εμποδίσουν τον Γκολάνι να υπογράψει συμφωνία με την Τουρκία, που θα είναι η απόλυτη καταστροφή για τη χώρα. Αυτό λοιπόν, το γεγονός ότι ένας άνθρωπος του ΕΛΙΑΜΕΠ μας λέει αυτά, καταδεικνύει και ποιο είναι το σχέδιο της Ελλάδας. Να τραβάς τα μαλλιά σου. Η καραφλή δεν ξέρω τι θα τραβήξετε. Να τραβάς τα μαλλιά σου πραγματικά. Αυτό είναι το σχέδιο της Ελλάδας. Και συγγνώμη, όταν πας εσύ στον Εμιρατιανό που έχει κάνει σχέσεις με την Τουρκία, δυνατές, και η Σαουδική Αραβία το ίδιο, πάει να πάρει αεροσκάφη, μία παδρομένα αεροσκάφη από την Τουρκία, θα πάει αυτός να βγάλει το φίδι την τρύπα για σένα? Γιατί όταν εσύ πηγαίνεις και κάνεις φιχταγκαλιάσματα, ασπασμούς και αυτές, δηλαδή να πιάνεις τον άλλον και να αρπάζεις από πάνω του, αυτά πού τα βρήκατε αυτά? Δεν έχετε διπλωμάτες να σας μαθαίνουν πώς πρέπει να συμπεριφέρεται ένας υπουργός εξωτερικών της χώρας και να πας να αγκαλιάζεις τον Φιντάν έτσι? Τα ίδια έκανε και ο Δένδιας, έτσι, που ορισμένοι νομίζουν ότι με τον Τσαβούσολου κάτι αγκαλιές, κάτι φιλιά, εδώ στο Διόνυσο θυμάμαι, παλαβομάρες. Να σου κρατάει ο άλλος το 37% στην Κύπρο, να είναι οι συγγενείς
των αγνοουμένων και των νεκρών της Κύπρου και οι πρόσφυγες και να κοιτάνε τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών να φιλέται με τον Τούρκο. Εντάξει, να τον υποδεχθείς, εγώ δεν λέω να τον πλακώσεις στις φαλιάρες. Εντάξει, μην πω τώρα και τίποτα, που και αυτό χρειάζεται μερικές φορές, όχι έτσι, αλλά φραστικά. Τέλος πάντων, πώς λοιπόν το Υπουργείο Εξωτερικών, διότι το ΕΛΕΑΜΕΠ αυτό εκφράζει, ή για να μην πω ότι αυτό καθορίζει την πολιτική στο ΙΠΕΞ, πώς πιστεύουν ότι αυτές οι χώρες θα λειτουργήσουν για την Ελλάδα και για το καλό της Ελλάδας? Και θα σου πει ο άλλος, καλά, εσύ δεν είσαι με τον Τούρκο, ή δεν του λες να μην το κάνει? Γιατί να στο κάνω εγώ? Για να μην νομίζετε ότι υπερβάλλουμε, πάμε. Παράλληλα, ο Κυριάκος Μητσοτάκης χαρακτήρισε τους Έλληνες ως φυσικούς θεματοφύλακες των ελληνόφωνων και αραβόφωνων Ορθοδόξων. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει τίποτα πρακτικά? Τι θεματοφύλακες δηλαδή? Έχουμε κάνει τίποτα να τους προστατέψουμε? Τόσα χρόνια που γίνεται ό,τι γίνεται στη Συρία, από το 2011 μέχρι τώρα, η Ελλάδα έχει μια πολιτική για τη Συρία? Φιλοξενήσαμε καθόλου χριστιανούς από τη Συρία εδώ? Είδατε εσείς πουθενά να τους βγάζουν στην τηλεόραση όπως έκαναν οι Τούρκοι? Τους σπούδασαν κιόλας και τους κάναν νομάρχες τώρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Η χριστιανική κοινότητα της Συρίας, αν και άλλοτε πολυάριθμη, έχει συρρικνωθεί σημαντικά τα τελευταία χρόνια. Αφού είμαστε φυσικοί θεματοφύλακες, γιατί τους αφήσαμε να συρρικνωθούν? Ούτε τα έχουν χάσει λένε και αντιφάσκουν οι ίδιοι. Πολλοί Ορθόδοξοι αγωνίουν για το μέλλον τους και ζητούν την υποστήριξη της Αθήνας. Η στήριξη της Ορθοδοξίας πέρα από τα εθνικά σύνορα αποτελεί σταθερά της ελληνικής διπλωματίας. Εδώ γελάνε. Αφού αποτελεί σταθερά, γιατί συρρικνώθηκαν? Το ζήτημα αυτό εμφανίζεται και στις επίσημες ανακοινώσεις της κυβέρνησης, μέχρι εκεί. Ελάχιστα έως καθόλου όμως ακούγονται από επίσημα χείλη για τις επιπτώσεις της διαφαινόμενης πολιτικής κυριαρχίας της Τουρκίας στη Συρία. Ως έναν εφιάλτη για τον ελληνισμό συζητούν Έλληνες αναλυτές την πιθανότητα επανάληψης του λεγόμενου λιβικού σεναρίου. Τώρα αυτό για μας λέει, που λέμε ότι θα είναι τραγικό. Πρόκειται για το ενδεχόμενο ένα καθεστώς στη Δαμασκό υπό την κυριαρχία της Άγκυρας να υπογράψει συμφωνία με την Τουρκία για την οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών στην Ανατολική Μεσόγειο, αγνοώντας το ισχύον διεθνές δίκαιο. Το πρότυπο για μια τέτοια κίνηση θα μπορούσε να είναι το τουρκολιβικό μνημόνιο του 2019, το οποίο εξακολουθεί να αποτελεί αγκάθι στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Τι αγκάθι δηλαδή? Μας εμπόδισε να κάνουμε το σύμφωνο της αυτοφιλίας και συνεργασίας? Φάσκουν και αντιφάσκουν, έτσι. Φάσκουν και αντιφάσκουν. Και καρφώνονται κιόλας. Προς το παρόν αυτές οι ανησυχίες φαίνεται να είναι περισσότερο θεωρητικής φύσεως. Δηλαδή μέχρι να υπογράψουν τι άλλο θα είναι? Στο λέει ο πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών και Άμυνας. Τι άλλο θα μπορούσε να είναι, αφού προχθές ανέλαβαν αυτοί? Λοιπόν, προς το παρόν αυτές οι ανησυχίες φαίνεται να είναι περισσότερο θεωρητικής φύσεως. Η Άγκυρα έχει στο άμεσο μέλλον τα χέρια της γεμάτα για την εξασφάλιση των συμφερόντων της στο έδαφος. Αντίθετα, πολύ πιο συγκεκριμένη είναι η συμμαχία που η Αθήνα έχει διαμορφώσει τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή είμαστε πιο δυνατοί εμείς από την Άγκυρα. Στην οποία εκτός από το Ισραήλ, την Αίγυπτο και την Κύπρο συμμετέχουν επίσης η Σαουδική Αραβία και τα Εμιράτα. Αυτή τη συμμαχία μπορεί η Ελλάδα να ενεργοποιήσει οποιαδήποτε στιγμή όταν πρόκειται να υπερασπιστεί τα συμφέροντά της στην Ανατολική Μεσόγειο απέναντι στην Τουρκία. Τώρα, συγγνώμη, εγώ δεν λέω, μπορεί κάποια στιγμή όλοι μας να είμαστε από τις θέσεις που έχουμε να κινούμαστε μέχρι και στην προκατάληψη. Πέστε μου, εγώ μπορεί να είμαι προκατηλημένος. Αλλά είναι τώρα θέματα αυτά, είναι λέξεις αυτές, είναι ηρμός σκέψεων να τον δίνεις και στην Deutsche Welle για μια χώρα, κράτος που θέλει να λέγεται η Ελλάδα? Τι ανερμάτιστες ανοησίες είναι αυτές? Δηλαδή είναι τα χέρια της δεμένα, ήθελε να πει, της Τουρκίας στο έδαφος γεμάτα, και εμείς, να το ξαναδιαβάσω για να δείτε τι λέω. Προς το παρόν αυτές οι ανησυχίες φαίνεται να είναι περισσότερο θεωρητικής φύσεως. Η Άγκυρα έχει στο άμεσο μέλλον τα χέρια της γεμάτα με την εξασφάλιση των συμφερόντων στο έδαφος. Δηλαδή ότι έχει να ασχοληθεί με αυτά στο έδαφος, δεν πάει στη θάλασσα.
Αντίθετα, πολύ πιο συγκεκριμένη είναι η συμμαχία που η Αθήνα έχει διαμορφώσει τα τελευταία χρόνια, στην οποία εκτός από το Ισραήλ, την Αίγυπτο και την Κύπρο, συμμετέχουν επίσης η Σαουδική Αραβία και τα Εμιράτα. Αυτή τη συμμαχία μπορεί η Ελλάδα να ενεργοποιήσει οποιαδήποτε στιγμή όταν πρόκειται να υπερασπιστεί τα συμφέροντά της στην Ανατολική Μεσόγειο απέναντι στην Τουρκία. Αυτό είναι το σχέδιο της Ελλάδας. Αυτό είναι το σχέδιο της Ελλάδας για να αποτρέψει μια καταστροφή, διότι αν η Τουρκία υπογράψει δεύτερο συμφωνία μετά από αυτή που υπέγραψε με τη Λιβύη, τότε θα την κουνάει Φέι Βολάν και θα λέει ορίστε, 2 χώρες και τρίτη το ψευδοκράτος έχουν υπογράψει μαζί μου με αλατούρκα δίκαιο της θάλασσας, αλατούρκα όχι το διεθνές δίκαιο, άρα ποιος έμεινε? Μόνο η Ελλάδα έμεινε και η Αίγυπτος, και αυτοί θα συμμορφωθούν, και η Αίγυπτος και η Ελλάδα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι έγραψε ο Γιαϊτζή για το θέμα. Ο Γιαϊτζή είναι αυτός που θεωρείται μαζί με τον ναύαρχο Γκιουρντενίζ, αυτοί οι δύο διεκδικούν την πατρότητα της γαλάζιας πατρίδας και του τουρκολιβικού μνημονίου. Μπορούμε να υπογράψουμε με τη Συρία μία συμφωνία καθορισμού αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, όπως είχαμε κάνει με τη Λιβύη. Αυτά τα λέει στο Χαμπέρ Global, το τουρκικό. Αυτή η συμφωνία θα δώσει κατά 12% περισσότερο χώρο στη Συρία σε σχέση με την πρόταση της Κύπρου. Γιατί η Κύπρος, εάν δεν είχε γίνει η Αραβική Άνοιξη, θα είχε υπογράψει με τον Άσαντ. Συμφωνία οριοθέτησης. Τώρα λέει η Τουρκία, σας δίνω, γιατί δικιά της είναι, περισσότερο 12%, ελάτε με εμάς. Αυτό δηλαδή θα δώσει περισσότερη ΑΟΣ στη Συρία. Αυτή η συμφωνία θα δώσει ένα κέρδος στην Τουρκία έκτασης 4.000 τετραγωνικών χιλιόμετρων και θα χαλάσει το παιχνίδι των Ελληνοκυπρίων. Κατά το Γιαϊτζή το συμπέρασμα είναι το εξής. Έτσι στην Ανατολή θα δημιουργηθεί μια τουρκική ασπίδα, όπως έχει δημιουργηθεί και δυτικά μια τουρκική ασπίδα με τη συμφωνία με τη Λιβύη. Η κυβέρνηση αυτή πρέπει να το κάνει αυτό. Δεν είναι η εποχή για να διστάζουμε και να σκεφτόμαστε τι θα πει ο ένας και ο άλλος. Η Τουρκία δεν πρέπει να φοβάται τους Ελληνοκύπριους. Προσέξτε τώρα τι έγινε με το Χουλουσί Ακάρ, τι είπε. Ο Χουλουσί Ακάρ, πρόεδρος της Επιτροπής Εθνικής Άμυνας της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης, έκανε δηλώσεις για τα θέματα της ημερήσιας της διάταξης στο κανάλι της Βουλής, στο επίσημο. Ο Ακάρ δήλωσε ότι θα μπορούσε να επιτευχθεί συμφωνία με τη Συρία για περιοχές θαλάσσιας δικαιοδοσίας στη Μεσόγειο και επισήμανε ότι αυτό θα δημιουργήσει μια νέα εξίσωση στη Μεσόγειο. Είπε συγκεκριμένα: δεν θα ανεχτούμε ποτέ τρομοκρατικές ομάδες στη Συρία, εννοεί τους Κούρδους. Για την επιβίωση της χώρας μας, την ευημερία και την ασφάλεια του έθνους μας, ο αγώνας μας κατά της τρομοκρατίας θα συνεχιστεί αδιάκοπα μέχρι να εξουδετερωθεί και ο τελευταίος τρομοκράτης, εννοεί τους Κούρδους. Αναφερόμενος στην οικειοθελή επιστροφή των Σύρων προσφύγων, ο Ακάρ είπε: έχει γίνει και γίνεται η απαραίτητη εργασία για να επιστρέψουν οι Σύροι στα σπίτια τους με ασφαλή και αξιοπρεπή τρόπο. Τώρα, αναφέρθηκε στο Ισραήλ. Η παραβίαση της ζώνης ασφαλείας από το Ισραήλ είναι απαράδεκτη. Τη ζώνη που έχει καταλάβει το Ισραήλ μετά τα υψώματα του Γκολάν. Οι δραστηριότητες της αμυντικής βιομηχανίας της Τουρκίας δεν είναι θέμα παραγωγής, αλλά στρατηγικό βήμα για την επιβίωση του κράτους μας. Η αυτονομία δηλαδή σε παραγωγή όπλων. Μετά την εκλογή νέας κυβέρνησης στη Συρία και την αποκατάσταση της τάξης στη χώρα, η Τουρκία ενδέχεται να προβεί σε κίνηση θαλάσσιας δικαιοδοσίας. Η Τουρκία άνοιξε γρήγορα την πρεσβεία της στη Δαμασκό, προκειμένου να ενισχύσει τις διπλωματικές της σχέσεις με τη Συρία πιο γρήγορα από άλλες χώρες. Στη νέα περίοδο, μία πιθανή συμφωνία ΑΟΣ με τη Συρία θα επεκτείνει την υφαλοκρηπίδα της Τουρκίας στη Μεσόγειο. Αυτό ενώ το είπε ο Χουλουσί Ακάρ, ο κύριος Μητσοτάκης λέει μέχρι τώρα έχουμε μόνο δημοσιογραφικές πληροφορίες, που και αυτές δεν είναι λίγο, εάν είναι δηλαδή από μέσα τα οποία εκφράζουν όντως την τουρκική κυβέρνηση, δεν είναι λίγο, αλλά έχουμε εδώ και ένα πολιτικό, τον οποίο τον ξέχασε. Και έχουμε και τώρα και τον τουρκικό τύπο να μας περιπέζει στην ουσία. 17 Δεκεμβρίου, ιστορική ευκαιρία για την Τουρκία από τη Μιλιέτ. Η πιθανότητα
η ατμόσφαιρα έχει αλλάξει στη Μεσόγειο. Η πιθανότητα η Τουρκία να κάνει συμφωνία με τη νέα κυβέρνηση που θα σχηματιστεί στη Συρία για την οριοθέτηση θαλασσίων ζωνών άλλαξε την ατμόσφαιρα στη Μεσόγειο προς όφελος της Τουρκίας. Τώρα, στο Αχαμπέρ υπάρχει άρθρο που λέει η Γάζα, ο Λίβανος και η Συρία διαθέτουν τεράστια αποθέματα φυσικού αερίου και πετρελαίου στις θαλάσσιες περιοχές της Ανατολικής Μεσογείου και στις διεθνείς θαλάσσιες περιοχές. Θα πρέπει να δοθεί ιδιαίτερη προσοχή στα κοιτάσματα φυσικού αερίου της Ανατολικής Μεσογείου μεταξύ αυτών των χωρών και της Κύπρου. Είναι γνωστό ότι η Βρετανία, οι Αγγλοσάξονες και το σιωνιστικό Ισραήλ θέλουν να εισβάλλουν σε αυτές τις θαλάσσιες περιοχές. Να είστε πολύ προσεκτικοί στην Κύπρο. Απειλεί τους Κύπριους. Προσέξτε τι πάτε να κάνετε δηλαδή. Τώρα, η αντιπολίτευση στην Τουρκία και για αντιπολιτευτικούς λόγους ξέρει κάτι, προσπαθεί να χαλάσει το αφήγημα του Ερντογάν, ο οποίος παρουσιάζεται τώρα πλέον ως ο πορθητής της Συρίας. Λέει εμείς την διώξαμε, εμείς την ελέγχουμε. Ο Σγκιουρ Οζέλ λοιπόν, ο πρόεδρος της αξιωματικής αντιπολίτευσης, λέει φαινομενικά είναι κερδισμένη η Τουρκία, αλλά πραγματικά στην πράξη είναι κερδισμένο το Ισραήλ. Διότι κατέλαβε το όρο Σερμών, κατέλαβε περιοχές ανατολικά των υψωμάτων του Γκολάν και ελέγχει τα υδάτινα αποθέματα της Νότιας Συρίας που είναι τα πιο πλούσια. Ο Εφράτης είναι πάνω είπαμε, αυτός. Τα υπόλοιπα είναι και ο Ρόντις φυσικά ένας ποταμός, έχει κάνει δύο άλλους ποταμούς που βρίσκονται προς τις ακτές της Μεσογείου, αλλά της Νότιας Συρίας σχεδόν όλα έχω δει πηγαίνουν δυνάμεις μέχρι εκεί που είναι τα φράγματα. Φράγμα, παίρνει τα νερά το Ισραήλ. Για το Ισραήλ είναι ζωοδότης παράγουν τα νερά. Και λέει ότι κέρδισε το Ισραήλ, στην ουσία αφήνει να εννοηθεί ότι κάνατε τον υπεργολάβο το Ισραήλ. Διώξατε τον Άσαντ και τελικά κέρδισε το Ισραήλ. Το Ισραήλ έφτασε στη Δαμασκό. Κατέλαβε τα υψίπεδα του Γκολάν και τους υδάτινους πόρους. Έκαψε τα πλοία, τα πολεμικά πλοία και βομβάρδισε την πολεμική αεροπορία, τα αεροπλάνα της Συρίας. Χωρίς να ακουστεί κιχ. Κανένας δεν είπε τίποτα. Λοιπόν, αυτό που θα συμβεί στη Συρία μας ανησυχούσε στον παρελθόν, μας ανησυχεί και σήμερα, λέει ο Σγκιουρ Οζέλ, αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης. Ο αείμνηστος δάσκαλος Ερμπακάν, λέει τώρα ο Κεμαλικός, έτσι. Και οι άνθρωποι που εξέφρασαν τις απόψεις τους για τη Συρία στο παρελθόν, είχαν επίσης την άποψη ότι η διάλυση της Συρίας θα ήταν επιζήμια για την Τουρκία. Θα άνοιγε τον ασκό του αιώλου. Ξαφνικά το Ισραήλ έφτασε στη Δαμασκό, κατέλαβε τα υψίπεδα του Γκολάν και τους υδάτινους πόρους, έκαψε τα πολεμικά τους πλοία, βομβάρδισε τα πολεμικά τους αεροπλάνα, χωρίς να ακουστεί το παραμικρό. Ο Ερντογάν δεν κέρδισε στη Συρία. Κέρδισαν το Ισραήλ και οι Ηνωμένες Πολιτείες. Έχει ξεκινήσει μια μεταβατική περίοδος κατά την οποία δεν είναι σαφές σε ποιο βαθμό αυτή η νέα κατάσταση θα εξυπηρετήσει τα εθνικά συμφέροντα της Τουρκίας. Αντικειμενικά αυτό είπαμε και εμείς. Πρώτος κερδισμένος είναι το Ισραήλ, δεύτερες οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και τρίτη η Τουρκία. Και είπαμε ότι ακόμα δεν ξέρουμε τι μορφή θα πάρει η Συρία. Εάν πιεστεί ο Γκολάνι και προχωρήσει σε ομοσπονδοποιημένη Συρία, τότε τα κέρδη της Τουρκίας θα εκμηδενιστούν από την ίδρυση ενός αυτόνομου κουρδικού κράτους. Είπαμε το ένα σενάριο. Αν βγει αυτό το σενάριο, το οποίο υπονοεί και ο Σγκιουρ Οζέλ. Τώρα, ο Φιντάν είπαμε ότι αναγνώρισε και στο France 24 την σχέση που είχε με μια τρομοκρατική οργάνωση ως διοικητής της ΜΙΤ, της Υπηρεσίας Πληροφοριών της Τουρκίας. Στην συνέντευξη το επανέλαβε που είδα, κοινή συνέντευξη τύπου με τον Γκολάνι, είπε χρόνια συνεργαζόμαστε, τα φιλαράκια. Είπε επίσης, δεν έβαλε ευθέως εναντίον των ΗΠΑ, αλλά
κάλεσε τον Τραμπ, έκανε το ψυχογράφημα του Τραμπ και είπε: ο Τραμπ είναι ένας άνθρωπος που πρώτα και πάνω απ' όλα βλέπει το συμφέρον των ΗΠΑ. Όμως στο περιβάλλον του, εννοεί τους Εβραίους και το λόμπι των Εβραίων, υπάρχουν άνθρωποι που έχουν άλλους σκοπούς, εννοεί την ομοσπονδοποίηση. Εμείς καλούμε τον Τραμπ στην ουσία, αυτό είπε, να δει πρώτα το συμφέρον της Αμερικής. Και τα άλλα θέματα που επικαλούνται είναι προφάσεις για την καταπολέμηση του Ισλαμικού κράτους. Λέει στην ουσία δεν υφίσταται, είναι ένα θέμα με τους 10.000 τζιχαντιστές του Ισλαμικού κράτους και 30.000 τα μέλη των οικογενειών τους. Αυτό λέει μπορούμε να το λύσουμε. Αυτό είπε ο Φιντάν. Ακούστε τι ρώτησε ο Γάλλος, μάγκας ο Γάλλος, ήθελε να αποδείξει, σου λέει κάτσε να το έχουμε. Πριν γίνετε υπουργός εξωτερικών, ήσασταν αρχηγός στην υπηρεσία πληροφοριών. Υποθέτω ότι είχατε επαφή με τον ηγέτη της Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ, γνωστό ως Αχμέτ Αλ-Σάρα τώρα. Ήταν χρήσιμη στον αγώνα κατά τρομοκρατικών ομάδων όπως το ISIS και η Αλ-Κάιντα. Τον δουλεύει εδώ, διότι ο Γκολάνι ήταν και Αλ-Κάιντα και ISIS. Συνεργάστηκαν με εσάς και με δυτικούς αξιωματούχους για να δείξουν ότι δεν είναι πια τρομοκράτες και ότι συνεργάζονταν εναντίον τρομοκρατικών ομάδων. Απαντώντας ο Φιντάν είπε ότι η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ είχε καλή συνεργασία, ειδικά στην ανταλλαγή πληροφοριών στον αγώνα κατά το ISIS και ότι τους έχει βοηθήσει πολύ. Ψέμα μεγάλο, έτσι. Η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ συνεργάζεται μαζί μας εδώ και χρόνια για τη συλλογή πληροφοριών σχετικά με τις οργανώσεις που συνδέονται με το Ισλαμικό κράτος και την Αλ-Κάιντα. Λοιπόν, αυτά, είπε και άλλα πράγματα, καρφώθηκε στην ουσία. Εδώ έχει ένα ενδιαφέρον μια άλλη ερώτηση. Ανησυχείτε για έναν πόλεμο μεταξύ Ισραήλ και Ιράν? Ο Φιντάν απάντησε: πολύ. Το μόνο πράγμα που ξέρω είναι ότι οι Ιρανοί δεν θέλουν ένα τέτοιο πόλεμο. Δεν θέλουν μια μεγάλη σύγκρουση. Ξέρετε, συναντιόμαστε με τους Ιρανούς φίλους μας. Αυτές είναι οι πληροφορίες που έλαβα απευθείας από αυτούς σε αυτές τις συναντήσεις. Ο Γκιουλέρ σήμερα είναι στο Κύλις, στα σύνορα με τη Συρία. Και εκεί συναντήθηκε με διάφορους, για να δούμε ποιος συναντήθηκε, για να δούμε και τι είπε. Ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας, Γιασάρ Γκιουλέρ, μετέβη πρώτα στο Αντέπ, συνοδευόμενος από τον αρχηγό του Γενικού Επιτελείου, τον στρατηγό Μετίν Γκιουράκ, τον διοικητή ναυτικών δυνάμεων, τον πολεμικό ναυτικό ναύαρχο Εντζουμέτ Τατλίογλου, τον διοικητή του στρατού Ξηράς Σελτζούκ Μπαϊρακτάρογλου και τον διοικητή της πολεμικής αεροπορίας Ζιά Κεμάλ Καντίογλου. Όλη η ηγεσία δηλαδή. Ο Γκιουλέρ και η συνοδεία του πήγαν, τους υποδέχθηκε ο διοικητής της δεύτερης στρατιάς, στρατηγός Λεβέντ Εργιούν, και πήγαν στα σύνορα με ελικόπτερο στο κεντρικό διοικητήριο του 6ου Σώματος Στρατού και της Κοινής Διοίκησης Ειδικών Αποστολών. Τι σημαίνει ειδικές αποστολές? Συνεργασία με τρομοκρατικές οργανώσεις. Στο Κύλις Τσιλντίρομπα, εκεί. Ο Γκιουλέρ, ο οποίος έγινε δεκτός με στρατιωτική τελετή, πραγματοποίησε συνάντηση τηλεδιάσκεψης με τη συμμετοχή διοικητών εγχώριων και διασυνοριακών μονάδων, αφού πρώτα έκανε επιθεώρηση στις μονάδες. Προσέξτε τι είπε. Πιστεύουμε ότι η νέα ηγεσία στη Συρία, ή τι είπε ο Υπουργός Άμυνας, και ο Συριακός Εθνικός Στρατός, δηλαδή ακόμα σου λέει έχουμε μέσα αυτούς τους κατσαπλιάδες, τα καθάρματα, τους μισθοφόρους, οι οποίοι κάνουν μόνο λαιλασίες, εγκληματίες πολέμου είναι. Πιστεύουμε ότι η νέα ηγεσία στη Συρία και ο Συριακός Εθνικός Στρατός, που είναι σημαντικό τμήμα του στρατού της, μαζί με το Συριακό λαό θα απελευθερώσουν όλα τα εδάφη που κατέχουν τρομοκρατικές οργανώσεις. Δηλαδή η Τουρκία σήμερα, προσέξτε, εντάξει είπαμε τώρα δεν πρέπει να τα παίρνουμε τις μετρητές όταν λένε πολιτική, ειδικά στην Τουρκία, η Χαγιάτ Ταχρήρ Αλ-Σαμ σήμερα για την Τουρκία είναι τρομοκρατική οργάνωση. Σήμερα τη συνάντησε ο Υπουργός Εξωτερικών και ο ίδιος λέει θα απελευθερώσουμε τα εδάφη
που κατέχουν τρομοκρατικές οργανώσεις εννοεί τους Κούρδους, έτσι. Θα λάβουμε επίσης όλα τα απαραίτητα μέτρα με την ίδια αποφασιστικότητα μέχρι ότου όλα τα τρομοκρατικά στοιχεία πέρα από τα σύνορά μας εκαθαριστούν. Προσέξτε τώρα. Με απόλυτη αντικειμενικότητα. Οι Κούρδοι στις περιοχές που ελέγχουν, καταρχάς η διαχείριση της εξουσίας γίνεται 50-50, έχουν έναν άντρα μία γυναίκα, οι γυναίκες συμμετέχουν απολύτως στη διαχείριση της εξουσίας, όλοι οι λαοί που κατοικούν στην περιοχή της Ροζάβα διδάσκονται στα σχολεία τη γλώσσα τους, τη μητρική τους γλώσσα, είναι απολύτως ελεύθεροι, συμμετέχουν στην εξουσία, συμμετέχουν σε όλες τις δομές της εξουσίας, στην αυτοδιοίκηση και στην κεντρική διοίκηση. Ελευθερία έκφρασης, είναι το πιο δημοκρατικό κρατήδιο στην περιοχή. Αυτούς λοιπόν τους ονομάζουν τρομοκράτες, ενώ ο λεγόμενος Συριακός Ενδικός Στρατός όπου πήγε έχει κάνει ερημοποίηση, δεν άφησαν τίποτα όρθιο. Κούρδους, Σιήτες, Αλαουίτες, Αρμενίους τους εξόντωσαν, τους εκδίωξαν και όλους και πήραν τις περιουσίες τους. Αυτή η κατάσταση είναι πραγματική κι όμως έχουν το θράσος να τα λένε αυτά. Τι να πω, δεν ξέρω πραγματικά. Δεν μεταδίδω άλλο όπως είχε πει ο... Λοιπόν τώρα, προσέξτε τώρα η απόδειξη που σας είπα ότι παρότι είναι δημοκρατικοφανές το καθεστώς στην Τουρκία, δεν υπάρχει πιο σκληρό καθεστώς, μπορεί να ζηλεύει και ο Κιμ Γιονγκούν, πώς το λένε αυτόν πέρα στη Βόρεια Κορέα. Προσέξτε, σκοτώθηκαν, η Τουρκία σκότωσε 2 δημοσιογράφους. Προσέξτε, δημοσιογράφους, ούτε όπλο έπιασαν στα χέρια τους, δημοσιογράφους. Κάπου εκεί στο κομπάνι, με το μη επανδρομένο αεροσκάφος το σκότωσαν. Δεν έγραψε κανένας τίποτα στην Τουρκία. Ο δικηγορικός σύλλογος έβγαλε μια ανακοίνωση στην Κωνσταντινούπολη. Προσέξτε τι έγινε. Το δικαστικό σώμα της Τουρκίας που ελέγχεται από τον Ερντογάν δεν επιτρέπει καν σε πολίτες συμπεριλαμβανομένων και νομικών θεσμών να αναφέρουν ή να καταδικάσουν τις δολοφονίες δημοσιογράφων στη Συρία. 2 Κούρδοι δημοσιογράφοι από την Τουρκία, ο Ναζίμ Νταστάν και η Τζιχάν Μπιλγκίν, ή μπορεί το ανάποδο να είναι τα ονόματα, δολοφονήθηκαν από τουρκική αεροπορική επιδρομή στη Βόρεια Συρία προχθές 19 Δεκεμβρίου. Μετά την παρακάτω δήλωση που έκανε ο Δικηγορικός Σύλλογος του Κωνσταντινούπολη στον επίσημο λογαριασμό στο Twitter σχετικά με τις δολοφονίες, το Γραφείο Έρευνας Εγκλημάτων Τρομοκρατίας της Γενικής Εισαγγελίας της Κωνσταντινούπολης ξεκίνησε έρευνα κατά του Προέδρου του Δικηγορικού Συλλόγου Κωνσταντινούπολης Ιμπραήμ Κάμπογλου και των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, γιατί με την ανακοίνωση που έκανα από αυτή που σας είπα, αυτή είναι η ανακοίνωση, κάνουν προπαγάνδα υπέρ τρομοκρατικής οργάνωσης, υπέρ του ΠΚΚ, και ότι κάνουν δημόσια διάδοση παραπληροφόρησης, κάνουν παραπληροφόρηση. Προσέξτε, δεν είπαν τίποτα. Είπαν σκοτώθηκαν και καταδίκασαν τη δολοφονία των 2 δημοσιογράφων. Τώρα, το έγκλημά τους είναι ότι αναφέρουν τις δολοφονίες δημοσιογράφων σε ζώνες συγκρούσεων ως έγκλημα πολέμου και καλούν την τουρκική κυβέρνηση να ξεκινήσει έρευνα για τις δολοφονίες των δημοσιογράφων και να φέρει τους δράστες να λογοδοτήσουν, να τους... Αυτό είπε ο Δικηγορικός Σύλλογος. Συγγνώμη, Δικηγορικός Σύλλογος είναι, τι να πει. Και ο εισαγγελέας έρευνα για δράση υπέρ της τρομοκρατίας. Ποιος είναι ο τρομοκράτης εδώ λοιπόν, για πέστε μου εσείς και πέστε μου αν υπερβάλλω, γιατί μερικές φορές υπερβάλλω, όχι αμφιβάλλω αν μεταδίδω αντικειμενικά. Εντάξει. Λοιπόν, αυτά για την Τουρκία. Να πάμε λίγο να δούμε πού είμαστε. Πάμε να δούμε στο Ισραήλ τώρα. Με χαρά φιλοξενώ τον Κύπριο ομόλογό μου, Υπουργό Εξωτερικών Κόμπο της Κύπρου.
συμφωνήσαμε και οι δύο στην ανάγκη διασφάλισης της ασφάλειας των μειονοτήτων στη Συρία, μεταξύ των οποίων η κουρδική και η χριστιανική κοινότητα. Δηλαδή ο κόμπος πήγε στο Ισραήλ για να εξασφαλίσει από το Ισραήλ την υποστήριξη ότι θα στηρίξουν τους Κούρδους. Η μικρή Κύπρος, ακούσατε τίποτα από την Ελλάδα να μιλάει τίποτα για τους Κούρδους? Είπε προστατεύτε τους Κούρδους και τους χριστιανούς. Το Ισραήλ είναι πυλώνας δύναμης και σταθερότητας σε αυτήν την ταραγμένη περιοχή. Προσβλέπω στην ενίσχυση των σημαντικών Ισραηλινοκυπριακών σχέσεων σε όλες τις διαστάσεις. Τώρα, Υπουργός Άμυνας στη Συρία, ποιος τοποθετήθηκε? Είδα ένα πράγμα, ρε παιδιά, άμα τον δείτε, ένα πράγμα κυριολεκτικά, τον έκαναν Υπουργό Άμυνας. Από αυτούς τους τρομοκράτες τους γνωστούς. Λοιπόν, είναι ο Αμπού Χασάν Αλ Χαμάουι. Τώρα, ο Αχμέτ Αλ Σάρα, ο Γκολάνι δηλαδή, συναντήθηκε με εκπροσώπους στρατιωτικών ομάδων στη Δαμασκό για να συζητήσουν τη μελλοντική δομή των Συριακών ενόπλων δυνάμεων. Οι στρατιωτικές ομάδες θα ενωθούν κάτω από ενιαία διοίκηση υπό τον έλεγχο του Υπουργείου Άμυνας. Δεν εκλήθησαν οι Κούρδοι. Άρα θα στραφούν όλοι συμπερασματικά, λέμε, εναντίον των Κούρδων. Ο Τζέικ Σάλιβαν, σύμβολος εθνικής ασφάλειας, τον είπα: πρέπει να προστατεύσουμε τους Κούρδους. Αποσύραμε τους στρατιώτες μας από το Ιράκ και τους στείλαμε στη Συρία, ανεβάζοντας το συνολικό αριθμό σε 2.500. Χθες μας είπαν 2.000, σήμερα 2.500. Εγώ σας είπα ότι έχω πληροφορίες ότι είναι 3.500. Και έχουν εγκατασταθεί σε όλες τις βάσεις του διεθνούς συνασπισμού σε συνεργασία με τις Συριακές Δημοκρατικές Δυνάμεις, δηλαδή με τους Κούρδους. Ο Αμερικανικός στρατός έστειλε ενισχύσεις στις βάσεις του στη Ροζάβα. Ο Αμερικανικός στρατός έστειλε στην περιοχή Ριμελάν της επαρχίας Χασάκα στη Ροζάβα, είναι ακριβώς στο τρίγωνο Τουρκία, Ιράκ, Συρία. Στο Ριμελάν υπάρχουν πλούσια κοιτάσματα και πετρελαιοπηγές που είναι ενεργές. Μετά τις τελευταίες εξελίξεις, ο Αμερικανικός στρατός αύξησε τη στρατιωτική του παρουσία στη Συρία και έστειλε ένα μεταγωγικό αεροπλάνο στην Ερμπίλ, το οποίο μετέφερε στρατιωτικό προσωπικό και εξοπλισμό επιμελητείας. Σύμφωνα με το Συριακό Πρακτορείο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, ο στρατιωτικός εξοπλισμός που στάλθηκε με το αεροπλάνο μεταφέρθηκε μέσω της συνοριακής πύλης Αλ-Βαλίτ με περισσότερα από 60 φορτηγά στη Ροζάβα και δόθηκε στους Κούρδους, αλλά και στους Αμερικάνους που είναι εκεί. Η Ισραηλινή κυβέρνηση πιέζει την κυβέρνηση Biden να αποτρέψει μια τουρκική εισβολή στην κουρδική περιοχή της Ροζάβα. Το Ισραήλ αποφάσισε να υποστηρίξει τους Κούρδους, όχι απαραίτητα με ορατό τρόπο. Προσέξτε, αυτά δεν τα λέει κάποιος τυχαίος. Αυτή είναι η στιγμή της αλήθειας για το Ισραήλ. Τα αναφέρει ο Ταμίρ Μοράνγκ, διπλωματικός συντάκτης στο κανάλι 14 του Ισραήλ, που σημαίνει ότι έχει πηγές. Η ψηλόβαθμη αντιπροσωπεία της Σαουδικής Αραβίας φτάνει στο κυβερνητικό κτίριο της Δαμασκού για συνάντηση με τον Γκολάνι Παύλα Σάρα. Ο Λάζαρος Μαύρος τον ονόμασε με τον Τζογλάνι της Τουρκίας, τον Γκολάνι. Ξέρετε, τα έχουμε πει τι θα πει Τζογλάνι. Είναι το Ιτς Ογλάν. Είναι τα παιδιά που έπαιρναν, κυρίως αποκλειστικά από μη μουσουλμανικές οικογένειες, με το παιδομάζωμα οι Τούρκοι, που μας παρουσιάζουν την Οθωμανική Αυτοκρατορία ως πρότυπο, τα παίρνανε, τα έβαζαν στη σειρά τα παιδιά στα χωριά, γυμνά, έβλεπαν πια έχουν προοπτική να γίνουν καλοί μαχητές και στρατιώτες, τα έπαιρναν, μετά ακολουθούσε δεύτερη διαλογή, ποια θα πάνε στο παλάτι του Σουλτάνου και ποια θα πάνε στους Πασάδες, και εκεί τα είχαν για βιασμούς, έτσι. Αυτά τα παιδιά, Ιτς Ογλάν σημαίνει εσωτερικό παιδί, εσωτερικό, που είναι στο εσωτερικό του παλατιού, και επειδή αυτά τα παιδιά τα είχαν συνέχεια με βιασμό και με τέτοιες καταστάσεις, γινόταν αποκομμένα από τις οικογένειές τους και από την κοινωνία, μέσα από αυτή τη διαδικασία γινόταν και κακοί χαρακτήρες. Και γι' αυτό λέμε τώρα αυτός είναι Τσογλάνι, γιατί είχαν και την εύνοια της εξουσίας και γινόταν κακοί χαρακτήρες. Ο Λάζαρος Μαύρος
έγραψε ένα άρθρο, το βάλαμε στο Γεωπολιτικό, την ιστοσελίδα μας, που λέει το τσογλάνι του Ερντογάν. Τώρα, ακούστε τι... Εντάξει, εγώ τα ονομάζω σε πρώτη φάση όνειρα θερινής νυκτός, αλλά αν πέσει χρήμα, πολύ χρήμα όμως, μπορεί να δούμε αυτό σε ένα βαθμό, αυτό που λέει ο Χαμενεή, και όχι απαραίτητα μόνο από το Ιράν. Λοιπόν, πάμε. Ο ηγέτης της Ισλαμικής Επανάστασης Αγιατολάχ Χαμενεή: προβλέπω ότι θα εμφανιστεί μια ισχυρή και ευγενής ομάδα στη Συρία. Η νεολαία της Συρίας δεν έχει τίποτα να χάσει. Το πανεπιστήμιό του δεν είναι ασφαλές. Το σχολείο του πλέον με τους τζιχαντιστές δεν είναι ασφαλές. Το σπίτι του δεν είναι ασφαλές. Οι δρόμοι του είναι ανασφαλείς. Η ζωή του είναι ανασφαλής. Τι πρέπει να κάνει? Πρέπει να αντιμετωπίσει με δύναμη και αποφασιστικότητα αυτούς που σχεδίασαν αυτή την αστάθεια και αυτούς που την πραγματοποίησαν στη χώρα τους. Ινσαλάχ, πρώτα ο Θεός, θα τους νικήσουν η νεολαία. Το αύριο της περιοχής θα είναι καλύτερο από το σήμερα με τη χάρη του Θεού. Αυτό λοιπόν προφανώς είναι παρενέσεις προς τους Αλαουίτες και τους Σιήτες. Αλλά προσέξτε, υπάρχει και ένα άλλο θέμα που πεθαίνω να το δούμε. Ανάμεσα στους τζιχαντιστές είναι αυτοί οι οποίοι ελέγχονται από την Τουρκία και είναι οι εθνικιστές τζιχαντιστές, Άραβες, που ενοχλούνται από την επάνωδο της Τουρκίας. Γιατί υπάρχει το παλιό μίσος, ότι μας είχατε σκλάβους τόσους αιώνες. Κάποιοι λοιπόν, γιατί εάν επικρατήσουν οι φιλότουρκοι, τότε θα αρχίσει και η αντι-Ισραηλινή πολιτική, του Ερντογάν δηλαδή. Άρα κάποιοι, ονόματα δεν λέμε, μπορεί να πούν, για να πιάσουμε τώρα τους τζιχαντιστές που είναι και του χεριού μας και να τους στρέψουμε εναντίον των φιλότουρκων. Μην έρθουν οι Τούρκοι μες στα πόδια μας και αρχίζουν να μας λένε να εκενώσουμε τον Γκολάν, για παράδειγμα. Έτσι, θα τα δούμε αυτά. Τα Ισραηλινά στρατεύματα συνεχίζουν να προελάβουν στην Νότια Συρία. Σήμερα, πριν καταλάβουν την πόλη Αλ-Μπαάθ, που βρίσκεται λίγο βορείως της Κουνέιτρα. Την Κουνέιτρα την πήραν οι Ισραηλινοί. Το Ισραήλ προειδοποίησε τους κατοίκους της πόλης να καταθέσουν τα όπλα εντός 2 ωρών. Αυτή η πόλη δεν είχε καταστραφεί γιατί ήταν στα χέρια συνήθως των Δρούζων που υποστηρίζονταν από το Ισραήλ. Κατέθεσαν τα όπλα και ελέγχει πλέον την πόλη το Ισραήλ χωρίς καμία αντίσταση. Γι' αυτό κάτι σας είπα, ότι μπορεί να δούμε και ένα ρήγμα στους τζιχαντιστές. Λοιπόν, αυτά, πάμε να δούμε που είμαστε τώρα. Θα κάνουμε και τα θέματα της εκπομπής με το χρονοδιάγραμμα, γιατί ορισμένοι το ζητούν. Πάμε στο Ισραήλ. Ο Νετανιάχου θα συλληφθεί αν έρθει στην Πολωνία για μια εκδήλωση αφιερωμένη στην 80η επέτειο από την απελευθέρωση του στρατοπέδου συγκέντρωσης του Auschwitz, δήλωσε ο αναπληρωτής επικεφαλής του Υπουργείου Εξωτερικών της Πολωνίας, Βλαντισλάβ Μπαρντοζεύσκι, αναφέρει η εφημερίδα Jerusalem Post. Η εφημερίδα Haaretz, η 162η ταξιαρχία του Ισραηλινού στρατού, έχει υποστεί μέχρι στιγμής 235 απώλειες και έχει περίπου 5.000 τραυματίες, δηλαδή 235 νεκρούς, 5.000 τραυματίες. Κατά τα άλλα, μερικοί αξιωματικοί, λέει, τραυματίστηκαν μέχρι 3 φορές, θεραπεύτηκαν, ξαναπήγαν στον πόλεμο. Υπάρχουν 2 διοικητές ταξιαρχίας νεκροί, μεταξύ των οποίων και ο διοικητής της 401 τεθωρακισμένης ταξιαρχίας. Μέγιστη πίεση των ΗΠΑ στο Ιράν. Με προσοχή ακούστε αυτή την είδηση. Η Αμερικανική Δεξαμενή Σκέψης, Institute for National Security of America, Jewish Institute, η Τζίνσα, από τα ισχυρότερα στην Αμερική, ζητά με άρθρο μια πολιτική συνδυασμένης μέγιστης πίεσης κατά του Ιράν από την Αμερική, από τον Τραμπ. Σύμφωνα με αυτήν την προτινόμενη πολιτική, οι ΗΠΑ όχι μόνο θα πρέπει να επιβάλλουν νέες κυρώσεις, αλλά και να έχουν μια σαφή στρατιωτική απειλή κατά του Ιράν
για να το εξαναγκάσουν να καθίσει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Βασικά σημεία από την έκθεση που δημοσιεύτηκε. Πριν ξεκινήσουν οι διαπραγματεύσεις, το Ιράν πρέπει να αποδεχτεί προϋποθέσεις συμπεριλαμβανομένης της μείωσης του επίπεδου εμπλουτισμένου ουρανίου κάτω από το 20%. Η αμερικανική πλευρά πρέπει να διαπραγματευτεί επιθετικά και αποφασιστικά. Σε οποιαδήποτε πιθανή συμφωνία με το Ιράν, οι περιορισμοί πρέπει να είναι σε μόνιμη βάση, μόνιμη. Οι στρατιωτικές ενέργειες των ΗΠΑ στην περιοχή πρέπει να εξελιχθούν με τέτοιο τρόπο, ώστε η Τεχεράνη να λάβει σήμα για επικείμενη επίθεση στις πυρηνικές εγκαταστάσεις. Χρήση εσωτερικής αναταραχής για την επιβολή κυρώσεων στο Ιράν για παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και αυξημένη στρατιωτική συνεργασία μεταξύ ΗΠΑ και Ισραήλ. Όπως καταλαβαίνετε, όταν λέγαμε ποιος ο επόμενος που έχει σειρά, νάτος. Και όσοι θέλετε μπείτε στο Τζίνσα να δείτε τι εστί Τζίνσα ή ρωτήστε κάποιον που είναι στην Αμερική. Από τις ισχυρότερες οργανώσεις. Σημειωτέων αυτή η οργάνωση νομίζω ότι είχε βραβεύσει τον Ερντογάν στα πρώτα του βήματα. Λοιπόν, ο Ιρανός Υπουργός Εξωτερικών Αμπάς Αράγτζη. Το Ιράν είναι έτοιμο για ειλικρινείς διαπραγματεύσεις με την Αμερική με βάση τον αμοιβαίο σεβασμό και τα κοινά συμφέροντα. Μετά από αυτό λέει είμαστε έτοιμοι να τα βρούμε. Όμως ο στρατηγός Σιαρή, αναπληρωτής επικεφαλής της υπηρεσίας πληροφοριών του Σώματος των Φρουρών της Επανάστασης, δικιά τους υπηρεσία έχουν αυτή. Σύμφωνα με μία από τις δημοσκοπήσεις που διεξήχθη από ένα έγκυρο Ινστιτούτο στο Ιράν, το 65 με 68% του πληθυσμού είπε ότι είναι απαραίτητο να απαντήσουμε στο σιωνιστικό καθεστώς, ακόμα και αν αυτό οδηγήσει σε πόλεμο. Σήμερα αυτή η ετοιμότητα με τη χάρη του Παντοδύναμου υπάρχει. Για την επίθεση αληθινή υπόσχεση 3. Την ξέχασαν μέχρι στιγμής, ενώ οι άλλοι λένε να τα βρούμε, λέει ο Αράγτζη, με την Αμερική, αυτός λέει να χτυπήσουμε. Να δούμε. Αμερικανική συνταγή και για το Ιράκ. Το Χάσδι Αλ Σάμπι είναι σοβαρή απειλή για τη ΣΥΠΑ. Η Χάσδι Σάμπι είναι μια κεντρική στρατιωτική οργάνωση κάτω από την οποία υπάρχουν διάφορες πολιτοφυλακές ενόπλων. Στο σύνολό τους Σιήτες, καθοδηγούμενοι μέχρι και τώρα από το Ισραήλ, αλλά υπήχθησαν στο Υπουργείο Εσωτερικών, γιατί είναι εσωτερικής ασφάλειας του Ιράκ. Είναι νόμιμες δηλαδή, πληρώνονται. Προσέξτε τώρα τι λένε οι Αμερικανοί. Το Χάσδι Αλ Σάμπι είναι σοβαρή απειλή για τη ΣΥΠΑ. Εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου. Οι πολιτοφυλακές Χάσδι Αλ Σάμπι στο Ιράκ αποτελούν σοβαρή απειλή για τους πολίτες των ΗΠΑ. Δεν θα ανεχθούμε ομάδες ανταρτών να απειλούν τα συμφέροντά μας. Πάντα καλούσαμε την Ιρακινή κυβέρνηση να περιορίσει τις ενέργειες αυτών των ενόπλων ομάδων. Η Χάσδι Αλ Σάμπι, δυνάμεις λαϊκής κινητοποίησης, είναι ένας συνασπισμός ένοπλων ομάδων πολιτοφυλακής που δημιουργήθηκε το 2014 εναντίον του Ισλαμικού κράτους. Η οργάνωση λειτουργεί από την ηγεσία τώρα της Ιρακινής κυβέρνησης και αποτελεί επίσημα μέρος των ενόπλων δυνάμεων της χώρας. Η Χάσδι Σάμπι είναι κατά κύριο λόγο δομημένη και βασίζεται σε Ιρακινούς Σιήτες. Πάμε τώρα. Ο δημοσιογράφος Μουαζέν λέει ότι ο Ιμπραήμ Αλ Σουμάιντα, σύμβουλος του Ιρακινού Πρωθυπουργού, είπε ότι η Βαγδάτη έλαβε αιτήματα από τις ΗΠΑ να διαλύσει όλες τις αντιστασιακές ομάδες στη χώρα. Άρα έχουμε τον εκπρόσωπο του Λευκού Οίκου να λέει και από κάτω τον δημοσιογράφο να το επιβεβαιώνει ότι πήραμε τις εντολές από την Αμερική. Έχουμε βγάλει τα δόντια του φιδιού και η Χεσμολάχ θα αποσυρθεί πέρα από τον ποταμό Λιτάνη και αν προσπαθήσει να παραβιάσει την εκεχηρία θα συντρίψουμε το κεφάλι. Το Ισραήλ δεν θα επιτρέψει σε στελέχη της Χεσμολάχ να επιστρέψουν σε χωριά στο νότιο Λίβανο και να επαναγκαταστήσουν τρομοκρατικές υποδομές που θα αποτελέσουν απειλή για τους οικισμούς στο βόρειο Ισραήλ, δήλωσε ο Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ, ο Κάτς. Η κεντρική διοίκηση των ΗΠΑ, CENTCOM, ανακοίνωσε ότι πραγματοποίησε ακριβείς αεροπορικές επιδρομές ακριβίες εναντίον μιας εγκατάστασης αποθήκευσης πυράβλων και ενός κέντρου διοίκησης των Χούτι στην πρωτεύουσα Σαναά. Ο στρατός, η CENTCOM αναφέρει,
Αυτές οι επιθέσεις πραγματοποιήθηκαν με στόχο να σταματήσουν και να μειώσουν τις επιχειρήσεις των Χούτι εναντίον πολεμικών πλοίων και εμπορικών πλοίων στην Ερυθρά Θάλασσα. Επίσης ανακοίνωσε η CENTCOM, ταυτόχρονα με την αεροπορική επίθεση του Αμερικανικού στρατού στη Σανά, οι Εμενείτες επιτέθηκαν στον Αμερικανικό στόλο στην Ερυθρά Θάλασσα με drones και πυράβλους κρούζ κατά πλοίων, τους οποίους ο Αμερικανικός πολεμικός στόλος αναχέτησε και κατέστρεψε. Πάλι η CENTCOM αναφέρει ότι αμερικανικό μαχητικό αεροσκάφος καταρρίφθηκε πάνω από την Ερυθρά Θάλασσα. Οι δύο χειριστές του πολεμικού ναυτικού των ΗΠΑ καταρρίφθηκαν πάνω από την Ερυθρά Θάλασσα από φύλλια πυρά, ανακοίνωσε ο Αμερικανικός στρατός. Το καταδρομικό Gettysburg, το οποίο ανήκει στην ομάδα κρούσης του αεροπλανοφόρου Τρούμαν, εκτόξευσε κατά λάθος αντιαεροπορικό πυρόλο και χτύπησε ένα FA-18, δήλωσε η CENTCOM. Και έρχεται τώρα ο Μοχάμετ Αλί Αλ Χούθι, μέλος του Ανωτάτου Πολιτικού Συμβουλίου της Ιεμένης, και λέει: οι Αμερικανοί δεν θα πούν την αλήθεια για τη συντριβή αυτού του μαχητικού αεροσκάφους για να μην υπονομεύσουν περαιτέρω το ηθικό των στρατιωτών τους. Και εννοεί ότι το κατέριψαν οι Χούθι. Αν το κατέριψαν, σημαίνει ότι είναι μια εξέλιξη πολύ σημαντική, ότι έχουν εξελιγμένα αντιαεροπορικά όπλα. Θα το δούμε. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στις ΗΠΑ και φτάσαμε και στο τέλος, παιδιά. 56. Γρήγορα. Ο Μάσκ προτείνει τον έλεγχο των νοητικών ικανοτήτων αξιωματούχων στη ΣΥΠΑ. Η πρωτοβουλία του ήρθε αφού η 81χρονη βουλευτής από το Τέξας, Κέι Γκρέιντζερ, βρέθηκε σε οίκο φροντίδας άνοιας αφού χάθηκε στο δρόμο. Τα είχαμε πει και εμείς εδώ, ότι για να μπουν στη Βουλή πρέπει να περνάνε από ένα τεστ, διότι έχουμε διαπιστώσει ανθρώπους που δεν στέκονταν καλά στα μυαλά τους, που μπήκαν στη Βουλή, έγιναν και υπουργοί και σε νευραλγικά υπουργεία, που δεν στέκουν καλά στα μυαλά τους, επαναλαμβάνω. Και την έκανα αυτή τη δήλωση και σε δημόσια, σε πανελλήνια τηλεόραση. Δεν συμβαίνει μόνο στην Ελλάδα. Βρετανοί στρατιωτικοί εγκαταλείπουν το στρατό παρά τις αυξήσεις ρεκόρ στους μισθούς τους, γράφει η εφημερίδα The Telegraph. Τον περασμένο χρόνο περισσότερο από 15.000 στρατιωτικοί έχουν παραιτηθεί από τις ένοπλες δυνάμεις της Βρετανίας, 8 εκ των οποίων οικειοθελώς έχουν εγκαταλείψει, οι 8 οικειοθελώς. Αυτό συμβαίνει παρά τις προσπάθειες της κυβέρνησης να σταματήσει αυτή τη διαρροή. Ο Τραμπ έστειλε ένα μήνυμα στο Ζελένσκι, καλώντας τον να εξετάσει το ενδεχόμενο κατάπαυσης του πυρός και να αποσυρθεί από εδάφη που διεκδικεί η Ρωσία, γράφει η ισπανική εφημερίδα El País. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Τώρα, έχουμε πάλι ο Τραμπ έκανε μία δήλωση για την... ναι, για να δούμε εδώ. Ο Ντόναλντ Τραμπ κατηγόρησε χθες Σάββατο την κυβέρνηση του Παναμά ότι χρεώνει υπέρογκα τέλη για τη διέλευση από τη διόρυγα και λέει ότι αν δεν τη διαχειριστεί σωστά θα στην πάρω πίσω. Την διόρυγα του Παναμά την κατασκεύασαν οι Αμερικανοί και το 1999 παρέδωσε τη διόρυγα στον πλήρη έλεγχο του Παναμά και τώρα λέει θα την ξαναπάρω πίσω. Δεν αστείευεται ο Τραμπ μάλλον. Ο Έλλον Μάσκ έκανε μια δήλωση και είπε ότι η σωτηρία της Γερμανίας είναι το κόμμα εναλλακτική για τη Γερμανία, η AfD. Σε λιγότερο από 24 ώρες είχαμε την επίθεση του Σαουδάραβα. Μετά είπαν ότι ο Σαουδάραβας είχε σχέση με την AfD, επιτέθηκαν στον Τραμπ και στον Μάσκ. Ο Μάσκ ξαναεπιτέθηκε και είπε ότι κατηγορεί τη Γερμανία γιατί λέει σας τον είχε ζητήσει η Σαουδική Αραβία να τον εκδώσετε, γιατί δεν τον εκδώσατε. Και είπε ότι υπάρχει αυτοκτονική εμπάθεια από την πλευρά της γερμανικής κυβέρνησης, η Γερμανία είναι ένα διαλυμένο σύστημα και κατηγόρησε και τον Σόλτς. Και Κρίς Βαν Χόλεν, δημοκρατικός γερουσιαστής, και Λίντσεϊ Γκράχαμ, ρεπουμπλικάνος, έκαναν κοινή δήλωση προχθές βράδυ και ανακοίνωσαν ότι
υπέβαλαν νομοσχέδιο κυρώσεων κατά της Τουρκίας στη γερουσία των ΗΠΑ, το οποίο το ονομάζουν «Νόμος για την αντιμετώπιση της τουρκικής επιθετικότητας το 2024». Και έκαναν κοινή δήλωση που λέει: «Οι επιθέσεις των δυνάμεων που υποστηρίζονται από την Τουρκία εναντίον των Συρίων Κούρδων εταίρων μας βλάπτουν την περιφερειακή ασφάλεια και τις προσπάθειες να αποτραπεί η αναζωπηρώση του ISIS. Σήμερα ο γερουσιαστής Γκράχαμ και εγώ, ο Κρίς Βαν Χόλεν, παρουσιάσαμε ένα νομοσχέδιο που θα επιβάλλει κυρώσεις στην Τουρκία εάν δεν συμφωνήσει σε κατάπαυση του πυρός και σε αποστατικοποιημένη ζώνη. Θέλουμε μια ενωμένη, χωρίς αποκλεισμούς και σταθερή Συρία για όλους τους Σύρους, και η υποστήριξη των Συρίων Κούρδων εταίρων μας είναι απαραίτητη για την επίτευξη αυτού του στόχου». Τώρα, ο Τζον Κένεντι είναι ρεπουμπλικάνος γερουσιαστής, όχι αυτός που έγινε ο Ρόμπερτ Τζούνιορ, ο Τζον. Ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν μισεί τους Κούρδους. «Αφήστε ήσυχους τους Κούρδους», απευθύνθηκε προς την Τουρκία. Ο Ερντογάν δεν συμπαθεί τους Κούρδους και δεν θα το σχολιάσω αυτό, αλλά ο Ερντογάν έχει ένοπλες ομάδες και άρματα στα σύνορα της Τουρκίας-Συρίας και οι πληροφορίες μας δείχνουν ότι ο Ερντογάν βρίσκεται στη Συρία. Το κράτος λέει ότι προσπαθεί να εισβάλλει η Τουρκία στην Συρία. Λοιπόν, αυτά και με τις ΗΠΑ, και να πάμε να δούμε το τελευταίο θέμα που είναι η Ρωσία. Ξεφύγαμε, αλλά δεν πειράζει. Ο Πούτιν προτείνει στο ΝΑΤΟ. Είναι αυτό με την ξυφομαχία, με τη μονομαχία. Είπε: «Ορίστε έναν στόχο στο Κίεβο που θα τον υπερασπιστείτε και θα τον χτυπήσουν με τον πύραυλο αυτόν τον υπερηχητικό, τον Ορεσνίκ». Κανένας δυτικός αξιωματούχος δεν έχει ακόμα τολμήσει να αποδεχτεί την πρόταση του Ρώσου ηγέτη. Μόνο ο Αμερικανός στρατιωτικός ειδικός Λόρενς Βίλκερσον είπε: «Η προσφορά του Πούτιν είναι μια πραγματική κλωτσιά στα οπίστια. Τα αεροπλανοφόρα μας είναι αξίας 14 δισεκατομμυρίων δολαρίων, με μαχητικά αεροσκάφη πάνω τους και 5.000 ναύτες, και μπορούν να καταστραφούν από τον Ορέσνικ σε 30 δευτερόλεπτα». Κάνουν πάντως πολύ παιχνίδι οι Ρώσοι με τον Ορέσνικ. Θεωρούν ότι έχουν την προπορία σε σχέση με αυτά τα συστήματα τα πυραυλικά έναντι της Δύσης. Ο ιστότοπος American Conservative αναφέρει ότι ο ρωσικός στρατός απέχει λιγότερο από 2 μίλια από τη βασική ουκρανική πόλη Ποκρόφσκ. Ο έλεγχος της πόλης από τη Ρωσία θα είχε 3 σημαντικές συνέπειες για την Ουκρανία. Πρώτον, το Ποκρόφσκ είναι ένα σημαντικό κέντρο υλικοτεχνικής υποστήριξης για την περιοχή και η απώλειά του θα μειώσει την ικανότητα του Ουκρανικού στρατού να παρέχει προμήθεια στην περιοχή Ντονμπάς, Ντονέτσκ και του Λουγκάνσκ. Δεύτερον, αν πέσει το Ποκρόφσκ, η Ρωσία θα αποκτήσει πρόσβαση σε τεράστιες έκτασης εδάφη που είναι ανυπεράσπιστα, δεν έχουν δυνάμεις να τα υπερασπιστούν. Κάτι που θα της επιτρέψει να επιταχύνει σημαντικά την προέλασή της σε όλο τον Ντονμπάς. Τρίτον, η πόλη φιλοξενεί το μοναδικό ορυχείο στην Ουκρανία που παράγει άνθρακα οπτανθρακοποίησης, δεν ξέρω τι είναι αυτό, βασικό συστατικό για την παραγωγή χάλιβα, που δεν υπάρχει σοβαρή εναλλακτική λύση. Θα σταματήσει δηλαδή η παραγωγή χάλιβα στην Ουκρανία αν χάσουν το ορυχείο. Ο Πούτιν καταδίκασε την επίθεση από μη επανδρομένα αεροσκάφη της Ουκρανίας στην πόλη Καζάν και είπε ότι ο εχθρός θα μετανιώσει για τέτοιες ενέργειες. Τόνισε ότι θα ακολουθήσουν ακόμα μεγαλύτερες καταστροφές ως απάντηση σε αυτή την επίθεση. Το Κατάρ θα διακόψει τις προμήθειες υγροποιημένου φυσικού αερίου στην Ευρωπαϊκή Ένωση εάν η Qatar Energy αντιμετωπίσει κυρώσεις για παραβίαση των εταιρικών κριτηρίων βιωσιμότητας συμπεριλαμβανομένων των εκπομπών άνθρακα, αλλά και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και των εργασιακών δικαιωμάτων, δήλωσε στους Financial Times ο Υπουργός Ενέργειας της χώρας Σαάτ Αλ-Κααμπί. Δεν θα συμφωνήσω, δεν θα μείνω με σταυρωμένα τα χέρια να με τιμωρήσουν. Θα αναστείλω τις παραδόσεις φυσικού αερίου στην Ευρώπη. Και να πούμε και το τελευταίο. Καταρχάς ο Ζελένσκι είπε ότι η ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ είναι εφικτή, αλλά το Κίεβο θα πρέπει να δώσει μάχη για να πείσει τους συμμάχους τους να την κάνουν πράξη. Δήλωσε ο Ζελένσκι στους Ουκρανούς διπλωμάτες σε ομιλία του σήμερα Κυριακή. Το τελευταίο, στη Βουλγαρία υπάρχει μια μεταβατική κυβέρνηση, προσωρινή κυβέρνηση, μέχρι να σχηματιστεί η άλλη, και δεν δέχθηκε να υπογράψει, ήταν 19 του μηνός στη Σύνοδο Κορυφής, να υπογράψουν συμφωνία
με την διμερή συμφωνία ασφάλειας με την Ουκρανία, όπως υπέγραψε και η Ελλάδα. Είναι δεκαετούς, από τους Βουλγάρους τα μαθαίνουμε, είναι δεκαετούς διάρκειας και προβλέπει ότι αυτά τα 10 χρόνια πρέπει να δεχόμαστε πρόσφυγες και πρέπει να στηρίζουμε στρατιωτικά και με άλλους τρόπους την Ουκρανία. Η Βουλγαρία είπε δεν θα το κάνω και είναι από τις λίγες χώρες στην Ευρώπη που δεν το έχουν κάνει. Δεν το έχει κάνει η Αυστρία, η Κύπρος, η Μάλτα, η Σλοβακία και η Ουγγαρία και τώρα και η Βουλγαρία. Η Ελλάδα το έκανε με 2 χέρια. Λοιπόν, αυτά είχαμε για σήμερα. Τελειώσαμε. Να είστε όλες και όλοι καλά και αύριο θα τα πούμε γιατί έχει τελειώσει ο χρόνος. Γεια σας.